Καλώς ήρθες στο μάθημα για το πώς να δημιουργήσεις μια αποτελεσματική στρατηγική marketing με short-form videos. Ας ξεκινήσουμε από το πρώτο βήμα. Φαντάσου ότι ξεκινάς ένα νέο project. Είτε είναι ένα νέο προϊόν, μια επιχείρηση ή ακόμα και μια ιδέα που θέλεις να μοιραστείς με τον κόσμο. Η ερώτηση είναι, πώς να κάνεις τους ανθρώπους να το προσέξουν? Το marketing είναι η απάντηση. Αλλά δεν αφορά μόνο το να φωνάξεις «Κοιτάξτε με». Αφορά το να ξέρεις τι θέλεις να πετύχεις και πώς να το καταφέρεις με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο. Το πρώτο βήμα στο marketing είναι να καταλάβεις τους goals σου. Ποιος είναι ο μεγάλος στόχος? Θέλεις να μάθουν οι άνθρωποι το προϊόν σου ή θέλεις να το αγοράσουν? Ίσως θέλεις να χτίσεις μια κοινότητα γύρω από αυτό, ανθρώπους που το αγαπούν και μιλούν γι' αυτό. Αυτά όλα είναι goals και καθοδηγούν ό,τι κάνεις στο marketing. Άρα, ρώτησε τον εαυτό σου, τι θέλω να πετύχω? Στη συνέχεια, πρέπει να μιλήσουμε για το audience σου. Ποιους θέλεις να προσεγγίσεις? Μπορείς να το περιγράψεις με βάση την ηλικία, το φύλο, τα ενδιαφέροντα και όλα τα πάει. Επίσης, τι ανάγκες ή προβλήματα λύνεις με το προϊόν ή την υπηρεσία σου. Η γνώση του audience σου είναι πολύ σημαντική, γιατί σε βοηθά να επιλέξεις τις σωστές λέξεις, τις σωστές εικόνες και τις σωστές πλατφόρμες για να επικοινωνήσεις μαζί τους. Αν το audience σου είναι στο TikTok, δεν έχει νόημα να δημοσιεύεις σε μια πλατφόρμα που δεν χρησιμοποιούν. Σωστά. Άρα, το δεύτερο βήμα είναι, μάθε το audience σου. Πάμε στο επόμενο βήμα, το product σου. Τι ακριβώς προωθείς? Μπορεί να είναι οτιδήποτε. Ένα νέο βιβλίο, μια κουζίνα gadget, μια μάρκα μόδας ή ακόμα και μια υπηρεσία όπως καθαρισμός σπιτιού. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις ακριβώς τι προσφέρεις και γιατί είναι ξεχωριστό. Ίσως εξοικονομεί χρόνο ή ίσως είναι κάτι καινοτόμο με έναν τρόπο. Σκέψου το σαν το secret weapon σου. Τι κάνει το product σου να ξεχωρίζει? Τώρα, ας μιλήσουμε για τον tone και τη voice του μηνύματός σου. Φαντάσου ότι γράφεις ένα γράμμα σε έναν φίλο. Θα είσαι επίσημος και σοβαρός ή θα αστιευτείς και θα είσαι χαλαρός? Λοιπόν, τα μηνύματα στο marketing είναι λίγο σαν αυτό. Αν το audience σου είναι νεανικό και χαλαρό, ίσως θέλεις να χρησιμοποιήσεις χιούμορ. Αν προωθείς κάτι πιο επαγγελματικό, όπως ένα εργαλείο για επιχειρήσεις, μπορεί να θέλεις να κρατήσεις τον tone σοβαρό και αξιόπιστο. Ο tone είναι πολύ σημαντικός γιατί καθορίζει την ατμόσφαιρα του μηνύματός σου. Άρα σκέψου τη διάθεση που θέλεις να περάσεις. Εντάξει, αφού έχεις τα goals, το audience, το product και τον tone σου, ας μιλήσουμε για το πώς να μετρήσεις την επιτυχία. Στο marketing πρέπει να ξέρεις αν αυτό που κάνεις αποδίδει. Επισκέπτονται περισσότεροι άνθρωποι την ιστοσελίδα σου. Αγοράζουν το product σου. Κάνουν like και σχολιάζουν τα posts σου. Αυτά τα πράγματα λέγονται KPIs ή αλλιώς Key Performance Indicators. Αυτούς τους χρησιμοποιείς για να καταλάβεις αν πηγαίνεις καλά. Τώρα, ας περάσουμε στο θέμα των short-form video. Αυτά τα μικρά βίντεο που βλέπουμε παντού τελευταία, κυρίως σε πλατφόρμες όπως το TikTok ή τα Instagram Reels. Ίσως αναρωτιέσαι, γιατί να φτιάξω short-form video? Λοιπόν, στην εποχή μας, η προσοχή των ανθρώπων είναι σύντομη, οπότε το να τραβήξεις την προσοχή γρήγορα είναι πολύ σημαντικό. Αλλά πώς το κάνεις αυτό? Το πρώτο βήμα είναι να καταλάβεις το video objective. Τι θέλεις να κάνει αυτό το μικρό βίντεο? Θέλεις να γελάσουν οι θεατές ή θέλεις να κάνουν κλικ σε έναν σύνδεσμο? Ίσως θέλεις να δείξεις το product σου. Ό,τι κι αν είναι, το βίντεο σου χρειάζεται objective, όπως και το marketing σου. Τώρα, το επόμενο είναι το video length. Πόσο πρέπει να είναι το βίντεο? 15 δευτερόλεπτα, 30 δευτερόλεπτα. Εξαρτάται από την πλατφόρμα και το μήνυμα. Τα πιο σύντομα βίντεο είναι συνήθως καλύτερα για γρήγορη engagement, ενώ τα μεγαλύτερα μπορούν να είναι χρήσιμα αν χρειάζεσαι περισσότερη εξήγηση. Και φυσικά, μην ξεχάσεις το call to action. Αυτό είναι το σημείο που καλείς τους θεατές να κάνουν κάτι μετά το βίντεο. Ίσως να τους πεις, κάντε κλικ στο σύνδεσμο στο bio για να αγοράσετε τώρα. Ή, ακολουθήστε μας για περισσότερα. Το call to action είναι η ευκαιρία σου να καθοδηγήσεις τους θεατές να κάνουν το επόμενο βήμα. Τέλος, ας μιλήσουμε για το style και aesthetic του βίντεο σου. Θα είναι επαγγελματικό ή πιο casual και διασκεδαστικό? Θέλεις να είναι άψογο ή πιο behind the scenes? Σκέψου το βίντεο σαν μια mini ταινία. Θα πρέπει να φαίνεται ακριβώς όπως το είδος του περιεχομένου που απολαμβάνει το audience σου.
Και αυτό ήταν. Από το να καταλάβεις τα goals, το audience, το product, τον tone και το call to action, μέχρι το να φτιάξεις το τέλειο short form video, έχεις πλέον τα βασικά του marketing framework. Ας κάνουμε μια ανακεφαλαίωση. Θυμήσου, το marketing είναι να καταλαβαίνεις τι θέλεις, ποιον θέλεις να προσεγγίσεις, τι προσφέρεις και πώς να το κάνεις με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και όταν μιλάμε για short form video, φρόντισε να ξέρεις τους στόχους σου, να το κάνεις engaging και πάντα να καθοδηγείς τους θεατές να κάνουν το επόμενο βήμα. Είσαι έτοιμος. Πάρε το marketing σχέδιό σου, βάλε λίγη δημιουργικότητα και ξεκίνα. Τα λέμε στο επόμενο μάθημα.